Συζήτηση. Καλησπέριζω στο στούντιο του Κόντρα τον πρώην Υπουργό, τον κύριο Νίκο Τόσκα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ που είστε εδώ, ειδικά μια τέτοια μέρα που έχει μπει πάλι στο επίκεντρο το θέμα της δημόσιας ασφάλειας, αν μιλάμε για δημόσια ασφάλεια, για δημόσια τάξη, και διάφορα κρούσματα της αστυνομίας που δεν ξέρω αν κατά τη γνώμη σας, αν από αυτά μπορείτε να βγάλετε ένα γενικότερο συμπέρασμα. Είχαμε το περιστατικό σε αυτό το κλαμπ εδώ στο Γκάζι που είχαν τα παιδιά κάτω με τα χέρια στον αφιένα. Έχουμε αυτά που έγιναν στην ΑΣΟΕ, καταγγελίες ακόμη και για βασανιστήρια στα Εξάρχεια. Αυτά όλα κουμπώνουν σε μια ευρύτερη στρατηγική κατά τη γνώμη σας. Βλέπουμε μια διαφορετική πολιτική, τακτική και στρατηγική της τωρινής κυβέρνησης στα θέματα ασφάλειας. Βλέπουμε έναν αυταρχισμό, βλέπουμε να έχει επικεντρωθεί στην καταστολή. Και ξέρετε, όταν επικεντρώνεσαι σε ένα τομέα, κάπου αλλού χάνεις. Ναι. Δηλαδή, στην αντιμετώπιση του κοινού εγκλήματος, χάνει αυτή τη στιγμή. Οι ενδείξεις είναι ότι αυξάνεται η εγκληματικότητα. Δεν επικεντρώνονται σε περιοχές που είναι... Δυστυχώς πρέπει να το πω, πηγές του εγκλήματος, Ζεφύρι, Δυτική Αττική κτλ. Αλλά επικεντρώνονται εκεί που είχε διαφημιστεί ότι θα επικεντρωθούν, δηλαδή στα Εξάρχεια. Αυτό έχει τις επιπτώσεις τις γενικότερες στην ασφάλεια των πολιτών, στην κοινωνική ειρήνη, παραμονές επετείου του Πολυτεχνείου. Βλέπουμε μια δημιουργία έντασης που δεν είναι απαραίτητη. Χρειάζεται πάντα η αστυνομία να ενεργεί με αναλογικότητα. Αυτοί οι άνθρωποι, οι αστυνομικοί, είναι οι ίδιοι αστυνομικοί τους οποίους είχα και εγώ άξιοι πάρα πολλοί από αυτούς. Έχω συνεργαστεί εξαιρετικά για να ενεργούν με διαφορετικό τρόπο. Σημαίνει ότι άλλαξε και η πολιτική τους κατεύθυνση. Άρα φταίνε οι εντολές που δέχονται, λένε. Οι εντολές που έχουν, πιστεύω ότι είναι εντολές σκληρής στάσης απέναντι σε προβλήματα και απέναντι σε ποιους, στους φοιτητές. Γιατί τι έγινε στην ΑΣΟΕ, στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο? Υπήρξε ένα αίτημα της Συγκλήτου να πάνε να ελέγξουν κάποια πράγματα. Βρήκανε, όχι εκρηκτικά, όχι ναρκωτικά, κάποια ρούπαλα, κάποια κράνη και κάποια μπουκάλια. Και στη συνέχεια έφυγε η αστυνομία. Μετά από μια εβδομάδα περίπου, αν θυμάμαι καλά, είχαν μπει μέσα φοιτητές οι οποίοι ζητούσαν ένα ανοιχτό πανεπιστήμιο, ζητούσαν τα γνωστά τους αιτήματα, τα σοβαρά για ελευθερία διακίνησης ιδεών και όλα αυτά. Και πάει η αστυνομία με πολύ δυναμικό τρόπο να τις αντιμετωπίσει. Ναι. Τι έγινε αμέσως μετά, μέσα σε λίγη ώρα, 3.000 φοιτητές μαζεύτηκαν απ' έξω. Δηλαδή, πυροδοτεί καταστάσεις εκεί που δεν χρειάζεται. Αυτοί οι 3.000 φοιτητές, πιστεύετε ότι είχαν σχέση με αυτούς που είχαν μαζέψει μέσα τα ρόπαλα, τα μπουκάλια κτλ.? Καμία σχέση. Νεαρά παιδιά. Ναι. Παιδιά. Από την άλλη πλευρά, τώρα, αν είχατε δίπλα σε ένα στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, θα σας έλεγε ότι αυτή τη στιγμή βρέθηκαν τέτοια πράγματα που δεν είναι εκεί ακριβώς πυρηνικό οπλοστάσιο, αλλά πάντως μπορεί κανείς να κάνει και περίεργες σκέψεις. Από τη στιγμή που βρέθηκαν αυτά στα υπόγεια της ΑΣΟΕ, δεν θα έπρεπε με κάποιο τρόπο η αστυνομία να δείξει ότι είναι παρούσα? Τι θα το απαντούσατε? Η αστυνομία πρέπει να είναι παρούσα εκεί που προβλέπει ο νόμος και μετά από τις διαδικασίες, αίτημα της Συγκλήτου κτλ. Όμως έχει σημασία ο τρόπος με τον οποίο ενεργεί. Είναι άλλο το πρόβλημα και άλλο ο τρόπος. Εκεί πράγματι υπήρχε από την εποχή της δικής μου πρόβλημα με τους μικροπολιτές που πήγαιναν και κρύβονταν μέσα στο πανεπιστήμιο. Υπήρχε πρόβλημα, έτσι θα πρέπει να το παραδεχτούμε. Αλλά άλλο αυτό το πρόβλημα και άλλο η πολύ δυναμική, σκληρή παρουσία και αντιμετώπιση των φοιτητών από την αστυνομία. Με ξυλοδαρμούς από ό,τι αναφέρθηκε, με άλλα επεισόδια τα οποία προκαλούν παραμονές μάλιστα της επετείου του Πολυτεχνείου, δημιουργούν μια ένταση. Και βλέπουμε παράλληλα και το άλλο το περιστατικό. Συνδέονται όλα αυτά στο κλαμπ που είπατε, με 300 παιδιά γονατιστά. Δεν είμαστε Βαγδάτη. Δεν πρέπει να αντιμετωπίζουμε τα νεαρά παιδιά, και μάλιστα οι περισσότεροι δεν είχαν καμία σχέση με εγκληματικότητα, παραβατικότητα. Βρέθηκαν κάποια ελάχιστα ναρκωτικά που δυστυχώς μπορούν να βρεθούν σε οποιοδήποτε κλαμπ και σε οποιοδήποτε μπαρ, θα έλεγα. Και το οποίο δεν δικαιολογεί αυτή την αντιμετώπιση, την στρατιωτική αντιμετώπιση. Λες και έχουμε εχμαλώτους. Δεν είναι η νεολαία
εχμάλωτοι, ούτε εχθροί, ούτε αντίπαλοι. Νεαρά παιδιά, και μέσα εκεί μπορεί να υπάρχουν και κάποιες παραβατικότητες, αλλά θέλει αναλογικά να εξετάζουμε και να αντιμετωπίζουμε τα θέματα. Τώρα, εάν κατηγορείτε την κυβέρνηση ότι με αυτά που κάνει προσθέτει ένταση σε μια περίοδο έτσι λίγο περίεργη και εν όψη και του Πολυτεχνείου και της 6ης Δεκεμβρίου, τι θα λέγατε εάν κάποιος σας έλεγε ότι και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ που προειδοποιούν προς την κυβέρνηση ότι θα είναι υπεύθυνοι για ό,τι συμβεί την Κυριακή, ότι και αυτά συμμετέχουν στην καλλιέργεια αυτού του κλίματος, ότι κάτι πάει να γίνει τέλος πάντων, ότι πάει να μπει κάποια φωτιά κάπου? Κοιτάξτε, θα πρέπει κάποιος να χτυπήσει το καμπανάκι όταν βλέπουμε τέτοιες ενέργειες και να προειδοποιήσει για πιθανές επιπτώσεις. Mm-hmm. Υπάρχει αρχή δράση αντίδραση σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Από εκεί πέρα βέβαια, εάν έχουν γίνει και δηλώσεις οι οποίες δεν είναι σε σωστή κατεύθυνση, αυτό δεν μπορεί να βάζουμε τις δηλώσεις από μια μεριά και τις πράξεις αυταρχισμού και καταστολής από την άλλη. Ξέρετε, πρέπει να πάψουμε να πιστεύουμε ότι έχουμε πόλεμο. Mm-hmm. Χρόνια στρατιωτικός είχα μάθει ότι πρέπει να αντιμετωπίζεις τον αντίπαλο με τη μεγαλύτερη βία, με τη μεγαλύτερη ισχύ. Εδώ δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Εδώ δεν έχουμε καμιά εξωτερική απειλή. Mm-hmm. Και χρησιμοποιώ επίτηδες τη λέξη απειλή, πόλεμο και τέτοια πράγματα, γιατί κάποιοι λένε πόλεμο έχουμε, απειλή έχουμε. Mm-hmm. Καμιά απειλή δεν υπάρχει από την νεολαία η οποία διαμαρτύρεται πολλές φορές. Κοιτάξτε τι γίνεται και στις άλλες χώρες αυτές τις μέρες. Κοιτάξτε τι γίνεται στη Γαλλία από διαμαρτυρίες φοιτητών. Υπάρχουν προβλήματα, ναι, αλλά έχει σημασία πώς αντιμετωπίζει το κάθε πρόβλημα. Η σύνεση, η μέθοδος, οι δημοκρατικές διαδικασίες παίζουν το ρόλο τους. Και κάποιες δηλώσεις που έγιναν και από τον κύριο Βορύδη και από τον κύριο Γεωργιάδη, mm-hmm. Ότι ο νόμος έχει αναγκαστικότητα. Το ξύλο έχει στοιχείο αναγκαστικότητα. Ναι. Όχι, τα συνδύασα αυτά. Mm-hmm. Με μια λογική που θα έλεγα είναι ότι αστεία. Νόμος ίσον ξύλο. Ο νόμος έχει αναγκαστικότητα. Το ξύλο έχει αναγκαστικότητα, άρα το ξύλο βγήκε από τον παράδεισο. Αυτό το λέω εγώ. Mm-hmm. Αλλά αυτό είπε ουσιαστικά. Και άρα μπορεί η αστυνομία να χρησιμοποιεί το ξύλο. Ναι. Υπάρχει ένας πολύ γνωστός νομικός του προηγούμενου αιώνα, ο Κάρλ Σμιτ. Αυτόν θα έχει στο μυαλό του ο κύριος Βορύδης. Αναγνωρίζεται από αριστερούς, από δεξιούς, από όλους, αλλά ο ίδιος τράβηξε το δρόμο του ναζισμού αυτός ο Κάρλ Σμιτ, και ο οποίος έλεγε ότι το κράτος είναι ο νόμιμος χρήστης της βίας. Το μονοπόλιο της βίας. Έχει το μονοπόλιο της βίας. Αυτό δεν σημαίνει ότι το κράτος μπορεί να χρησιμοποιεί όση βία θέλει και όπου θέλει, πέρα από κανόνες και πέρα από διαδικασίες και νόμους. Υπάρχει ο νόμος, υπάρχουν οι διαδικασίες και υπάρχει και κοινή λογική που λέει ότι πρέπει να διασφαλίζεται η ασφάλεια του πολίτη αλλά και η κοινωνική ειρήνη. Γιατί αν είναι να λύσεις ένα πρόβλημα και να δημιουργήσεις άλλα 100, τέτοια λύση να μας λείπει. Φοβάστε ότι με το δρόμο που έχει πάρει η αστυνομία, ενώ με τη στρατηγική που εφαρμόζει ο κύριος Χρυσοχοΐδης δηλαδή, μπορεί να γίνει αυτό ένα πρόβλημα να λύνεται και 100 να δημιουργούνται? Φοβάστε κοινωνική ανάφλεξη? Φοβάμαι, ας μην το πάμε σε τόσο μεγάλο επίπεδο, αλλά φοβάμαι ότι με αυτή την οτροπία, το να προτάσεις την καταστολή, να χρησιμοποιείς αυξημένη καταστολή εκεί που δεν χρειάζεται, χωρίς δηλαδή αναλογική χρησιμοποίηση, μπορεί να υπάρξουν αντιδράσεις όχι μόνο από φοιτητές, από Έλληνες πολίτες, αλλά και από πρόσφυγες, οι οποίοι ως τώρα αντιμετωπίζονταν με έναν τρόπο που να μειώνει τις εντάσεις και σε αυτούς. Γιατί ξέρετε, υπάρχει ο κίνδυνος και εκεί να δημιουργηθούν εντάσεις. Έχω δει στη διάρκεια της θητείας μου στο Υπουργείο μικρές εξεγέρσεις που θα μπορούσαν να είναι μεγάλες στα νησιά. Προσπαθούσαμε να κρατάμε το κλίμα στους προσφυγικούς καταβλισμούς, που δεν είναι πάντα οι καλύτεροι, ήταν παράδειση και δεν είναι παράδειση.
Όμως άλλο να έχεις 5.000, άλλο να έχεις 12.000 στη Μόρια. Προσπαθούσαμε να φέρνουμε στον υπηρετικό χώρο λίγους τους πρόσφυγες, ώστε να απορροφούνται, να μπαίνουν σε σπίτια, να βρίσκουν το δρόμο τους, τέλος πάντων, γιατί αλλιώς δημιουργείται πρόβλημα εκρηκτικό και στα νησιά και στην υπηρετική χώρα. Και μάλιστα όταν έχεις πυροδοτήσει καταστάσεις και έχεις χρησιμοποιήσει ανθρώπους απέναντι στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, στους οποίους έλεγες ότι ο μετανάστης είναι αυτός που τρώει το σκύλο, τρώει δεν ξέρω τι, είναι εγκληματίας κτλ. Τώρα τους γυρίζει μπούμεραγκ αυτό. Μιλάτε προφανώς για τοπικούς παράγοντες οι οποίοι τότε εμπλέκονταν στις αντιδράσεις για τη μετεγκατάσταση προσφύγων. Και τώρα εμπλέκονται παρά τη θέληση προφανώς της κυβέρνησης, αλλά έχει καλλιεργηθεί αυτό το κλίμα, έχουν χρησιμοποιηθεί αυτοί οι άνθρωποι και τώρα γυρίζει μπούμεραγκ. Πρέπει να υπάρχουν γενικότερες συνενέσεις σε τέτοια θέματα μεγάλα, και στο προσφυγικό, μεταναστευτικό, και στο θέμα της ασφάλειας, γιατί οι μεγάλες εντάσεις δεν συμφέρουν ούτε στην κοινωνική ειρήνη, ούτε στην οικονομία, ούτε στην πρόοδο του κόσμου, ούτε στο αύριο των νεαρών. Και ξέρετε κάτι, νεαρός άνθρωπος είσαστε, εάν σας πιάσει ένας αστυνομικός στον δρόμο και σας χτυπήσει χωρίς λόγο, δεν θα επαναστατήσετε, δεν θα εξεγερθείτε, δεν θα εκφραστείτε και με μίσος απέναντι στον κρατικό μηχανισμό. Είναι λογικό. Θέλουν προσοχή αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Και να κλείσουμε λέγοντας το εξής. Για την οικονομία της συζήτησης, να συμφωνήσουμε ότι η κυβέρνηση εργαλειοποίησε τα εξάρχεια, εργαλειοποίησε την κατάσταση στα πανεπιστήμια. Αν κάποιος λοιπόν σας έλεγε ότι αν επί των ημερών σας, ενώ της προηγούμενης κυβέρνησης και εσάς προσωπικά, ήταν όλα καλά στα εξάρχεια και στα πανεπιστήμια, θα είχε να εργαλειοποιήσει τίποτα, τι θα του απαντούσατε αλήθεια? Όχι, δεν ήταν όλα καλά. Έχω μαζί μου βέβαια ένα πίνακα. Δεν ξέρω, δεν μπορεί μάλλον να. Είναι πολύ. Να φανεί. Πείτε μας το συμπέρασμα από αυτό τον πίνακα. Εμείς είχαμε στα εξάρχεια την τριετία 2015-2017, συγκρίνοντας με την τριετία 2012-2014, διαφορετικής κυβερνήσης, έτσι. Είχαμε στην περίοδο της Νέας Δημοκρατίας, Πασό κτλ. Είχαν πάρα πολλές προσαγωγές, κάνανε πελάσεις. Με λίγες συλλήψεις, γιατί δεν βρίσκανε στοιχεία. Εμείς είχαμε λίγες προσαγωγές και περισσότερες συλλήψεις. Δηλαδή κυνηγάγαμε στοχευμένα το έγκλημα. Το ίδιο έχω ένα πίνακα που δεν είναι της Αυγής, είναι της Καθημερινής και η έρευνα είναι του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Που δείχνει εδώ ότι τα μεγαλύτερα προβλήματα ανομίας στα ελληνικά ΑΕΗ ήταν το 12, το 13, το 14 και όχι τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή, μάλιστα, να δούμε πότε ήταν τα πραγματικά προβλήματα. Και με εμάς υπήρχαν προβλήματα, κάναμε και εμείς λάθη, αλλά κάναμε και στοχευμένες επιχειρήσεις στα ναρκωτικά και καταλήψεις κενώσαμε και στη Θεσσαλονίκη και εδώ. Και αν θέλετε και τα άτομα που πιάστηκαν σαν ύποπτα τρομοκρατίας τελευταία, οι προσπάθειες για αυτούς ανάγονται στην εποχή τη δική μου, τη δική μας. Μάλιστα. Αφήσατε και την είδηση για το τέλος. Υπάρχει και μια ιστορία και πρέπει να υπάρχει συνέχεια της ιστορίας και της αντιμετώπισης αυτών των παραβατικών ή εγκληματικών ενεργειών. Αλλά δεν πρέπει να υπάρχουν εντάσεις και πρέπει να διαφυλάσσεται η κοινωνική ειρήνη. Κύριε Τόσκα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ, καλή συνέχεια. Κυρίες και κύριοι, τώρα πάμε στην επόμενη κατεύθυνση.